πρωτεύουσα του νομού Ημαθίας στο χθες και στο σήμερα. Κτισμένη στους πρόποδες του Βερμίου, μαγεύει τους επισκέπτες της ανά τους αιώνες. Μια πόλη που κατοικείται από πολύ παλιά και συνέχεια. Σύμφωνα με τη μυθολογία, η Βέρεια είναι κόρη του ωκεανού και της Θέτιδος ή κόρη του Αδόνιδος και της Αφροδίτης. Η πόλη λέγεται ότι κτίστηκε από τον Μακεδόνα στρατηγό Χέρονα, ο οποίος έδωσε στην πόλη το όνομά του. Εκδοχές για την ονομασία της πόλης. Πόλη πλούσια σε υδάτινα αποθέματα. Κατάληξη ρία από το ρήμα ρέα. Πόλη πλούσια σε κάτι από το ρήμα φέρο. Θερμή ίσον τρίκα. Πόλη που παράγει ρόδια. Φέριν αιώλιας. Γνωστή από την κλασική εποχή, ο Θουκυδίδης έγραψε για την πόλη σε κείμενό του. Η Βέρεια έφτασε στο απόγειο της δόξας της στις ελληνιστικές και ρωμαϊκές εποχές. Η παρακμή της πόλης άρχισε κατά τους πρώτους βυζαντινούς χρόνους εξαιτίας των επιδρομών των σλαβικών φύλων. Κατά τους μέσους βυζαντινούς χρόνους απέκτησε μεγάλη σημασία και το 985 καταλήφθηκε από τους Βουλγάρους. Απελευθερώθηκε από τον Βασίλειο το δεύτερο. Ο Απόστολος Παύλος δίδαξε τον χριστιανισμό στην πόλη της Βέρειας τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν από αυτό το βήμα. Είπε για το λαό της Βέρειας ότι δέχτηκε με προθυμία το Λόγο του Θεού. Το βήμα από το οποίο δίδαξε ο Απόστολος Παύλος στον χριστιανισμό υπάρχει και σήμερα. Στο εν λόγω μνημείο διεξάγεται κάθε χρόνο τον Ιούνιο εορταστική εκδήλωση υπό τον τίτλο Παύλια. Στην περιοχή Μπαρμπούτα διατηρείται και η Εβραϊκή Συναγωγή, μοναδική στα Βαλκάνια, την οποία είχε επισκεφθεί και ο Απόστολος Παύλος όταν ήρθε στη Βέρεια. Ο ναός της Αναστάσεως του Σωτήρος Χριστού αποτελεί το γνωστότερο βυζαντινό μνημείο της πόλης και έχει επικρατήσει να ονομάζεται απλά η Εκκλησία του Χριστού. Η πόλη είναι πλούσια σε βυζαντινές εκκλησίες. Η παλαιά Μητρόπολη της Βέρειας συγκαταλέγεται στους μεγάλους επισκοπικούς ναούς που οικοδομήθηκαν στη Μακεδονία κατά τη μέση βυζαντινή περίοδο και ειδικότερα στον 11ο αιώνα. Εκτός από τις βυζαντινές εκκλησίες, στην περιοχή υπάρχουν και ιερές μονές, όπως της Παναγίας Σουμελά, της Δοβρά, της Καλύπετρας και της Αγίας Κυριακής Λουτρού. Το 1434 περιήλθε οριστικά στην κατοχή των Τούρκων. Στη διάρκεια της τουρκοκρατίας εγκαταστάθηκαν μουσουλμάνοι και Εβραίοι. Το 1530 είχε 657 χριστιανικά και 234 μουσουλμανικά νοικοκυριά. Οι Τούρκοι κατακτητές την αποκαλούσαν Καραφέρια, δηλαδή Μαυροβέρεια, λόγω της καταχνιάς κατά την υγρή χειμερινή περίοδο. Όταν εγκαταστάθηκαν οι Τούρκοι στην πόλη, μετέτρεψαν παλιές εκκλησίες σε τζαμιά. Ανάμεσα σε αυτές ήταν και η παλιά Μητρόπολη, το Χιουνκιάρ Τζασίμι, το Καζακτσί και Μπαμπά Τεκέ Τζασμί. Έτσι εξηγείται η ύπαρξη τζαμιών, τα οποία δεν λειτουργούν σε διάφορα σημεία της πόλης. Άλλος τομέας όπου αναπτύχθηκε η οικοδομική δραστηριότητα ήταν τα δημόσια τουρκικά λουτρά, τα χαμάμ, όπως τα δίδυμα λουτρά του Σινάν του Αλατά. Ιδρύθηκαν από τον Τουζτζού Σινάν Μπέι σε άγνωστη χρονική περίοδο και λειτουργούσαν μέχρι το 1935.
Η γέφυρα Καραχμέτ είναι μία από τις γραφικότερες γέφυρες που υπήρξαν ποτέ στην πόλη της Βέρειας. Κατασκευάστηκε κατά πάσα πιθανότητα το 1585 από Τούρκους και λεγότανε αρχικά γέφυρα του Σινάν Μπέι. Η γέφυρα του Καραχμέτ επιβιώνει μέχρι και σήμερα. Το παλιό δικαστικό μέγαρο κτίστηκε από τους Τούρκους τα τελευταία χρόνια της κατοχής της πόλης και χρησιμεύε σαν διοικητήριο. Στην πλατεία, που βρίσκεται μπροστά του, έγινε η παράδοση της πόλης από τον Τούρκο διοικητή στον ελληνικό στρατό στις 16 Οκτωβρίου 1912. Η ημέρα αυτή είναι η εθνική γιορτή της πόλης και τιμάται με καταθέσεις στεφάνων, παρελάσεις, ομιλίες. Όπως όλες οι πόλεις της Μακεδονίας, έτσι και η Βέρεια συμμετέχει στο Μακεδονικό Αγώνα, τα τελευταία χρόνια της τουρκοκρατίας. 16 Οκτωβρίου 1912. Η απελευθέρωση της Βέρειας. Ο Μητροπολίτης Βερίας Καλίνικος, με τον διάδοχο Γεώργιο και τον δήμαρχο Βέρειας Χαλίλ Αλί Μπέι, κατά την απελευθέρωση της Βέρειας. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, επειδή ήταν κοντά στο μέτωπο, ορίστηκε χώρος συγκέντρωσης και ελιγμών της κύριας επίθεσης των συμμαχικών δυνάμεων. Μετά τη συντριβή του άξονα της Γερμανίας, ακολουθεί η Μικρασιατική καταστροφή και το Σεπτέμβριο του 1922 έρχονται στην πόλη μας σταδιακά οι πρώτοι πρόσφυγες Μικρασιάτες. Οι Γερμανοί κατακτητές εγκαταστάθηκαν στη Βέρεια τον Απρίλιο του 1941 και παρέμειναν στην πόλη μέχρι τον Οκτώβριο του 1944. Η Βέρεια μετά οδηγήθηκε στην επικίνδυνη περίοδο του εμφυλίου πολέμου, κατά τη διάρκεια της οποίας πολλά παιδιά φιλοξενήθηκαν στην Παιδόπολη Καλή Παναγιά. Η Βέρεια ξαναβρίσκει το δρόμο της μετά τη μετεμφυλιακή περίοδο, μέσα από την ειρήνη και τη δημοκρατία. Τιμά τους ήρωές της. Μέχρι σήμερα αναπτύσσεται ειρηνικά και προοδεύει, σε σημείο που να θεωρείται μία από τις πιο πλούσιες και όμορφες ελληνικές πόλεις. Κεντρική πλατεία της πόλης, από την οποία φαίνεται και ο πλούσιος κάμπος της, είναι η Ελιά. Πολιούχος της πόλης είναι ο Άγιος Αντώνιος. Η πλατεία Ερακτιβάν, ορολογίου, στο πέρασμα του χρόνου. Το Δημαρχείο της πόλης, σε ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της πόλης, θυμίζει το χθες και στολίζει το σήμερα. Το Βυζαντινό Μουσείο, στο παρελθόν και στο σήμερα. Ένα από τα πολυάριθμα αρχοντικά της πόλης που διατηρείται στο πέρασμα του χρόνου είναι το αρχοντικό Σαράφογλου. Η Βαρβούτα, η παλιά εβραϊκή συνοικία της Βέρειας, βρίσκεται δίπλα στις όχθες του Τρυπόταμου. Ο Ιερός Μητροπολιτικός Ναός Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου στη Βέρεια βρίσκεται σε έναν από τους πιο κεντρικούς δρόμους της πόλης. Ο ποταμός Αλιάκμονας, πηγή ζωής και ολόκληρη την αστεία, απλώνεται δαμασμένος πια εδώ και δεκαετίες, σχηματίζοντας μια πανέμορφη φυσική κοιλάδα στα σύνορα με τον νομό Κοζάνης.
και η πόλη συνεχίζει το ταξίδι της στον χρόνο, με όλους εμάς συνταξιδιώτες της. Only hate the road when you're missing home. Only know you love